κομμάτι αλλά και πολύ ωραία ατμόσφαιρα. Καλώς ήρθατε στο μεγαλύτερο talent show του κόσμου, θα έλεγα, και όχι μόνο της ελληνικής τηλεόρασης. Σας καλωσορίζουμε με πολύ δύναμη, ενέργεια, καλή διάθεση. Τι θα γίνει απόψε θα το δείτε αφού μείνετε κοντά μας. Γιατί έχουμε 8 υποψήφιους, οι οποίοι αυτή τη φορά έχουν συνειδητοποιήσει τι σημαίνει Greek Idol. Και κάποιοι ή όλοι μαζί έχουν αποφασίσει ότι πρέπει να ξεχωρίσουν και ο καθένας θέλει να γίνει αυτός το ένα και μοναδικό Greek Idol. Είναι λίγο ανατρεπτικό το πρόγραμμα, έχουμε άλλα πράγματα, αλλά θα παρακαλούσα πάρα πολύ, όπως κάνουμε κάθε Δευτέρα βράδυ, να έρθουν κοντά μας οι πρωταγωνιστές μας. Τα 8 παιδιά που φιλοδοξούν να ξεχωρίσουν. Και ξεκινάμε! Γλώρια και Στέργιος. Και Χρήστος. Διογέννης και Αντιγόνη. Καλή επιτυχία και στις 8 που απόψε το βράδυ έχουν επιλέξει επιτυχίες της χρονιάς. Επιτυχίες λοιπόν μεγάλες χρονιάς. Όμως ξέρω ότι έχουμε αρχίσει να έχουμε ιδιαίτερες συμπάθειες στην Κριτική Επιτροπή. Θα ξεκινήσω από τον Κώστα Καπετανίδη, Μάρο Θεοδωράκη και Δημήτρη Κοντόπουλο. Σήμερα Κώστας Καπετανίδης, Μάρο Θεοδωράκη, Δημήτρης Κοντόπουλος. Επιτυχίες, καλώς ήρθατε. Επιτυχίες της χρονιάς. Επιτυχίες της χρονιάς θα ερμηνεύσουν τα παιδιά, έτσι. Είσαστε έτοιμοι? Βλέπω ανοίγουμε το μπουφάν. Ανοίξαμε. Μια και ανοίξαμε λοιπόν, να φωνάξουμε ποιον? Τον Πέτρο Κωστόπουλο. Είναι γάβρια. Είναι δική σου αυτή. Τα παιδιά φεύγουν να πάνε να ετοιμαστούν για να τραγουδήσουν. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, τι κάνετε? Μια χαρά σας βλέπω με μεγάλη δύναμη. Ήρθα και με πολύ καλή διάθεση. Καλή διάθεση. Πιστεύω να μην γίνει κανένα εκτράπελο στη διάρκεια.